Πάμε σε βραβευμένες εταιρείες. Σε βραβεία, λέω. Σε εταιρεία που έχει πάρει 3 χρυσά βραβεία στα Loyalty Awards της Δημόσιας Events. Ακριβώς. Ενέργειας Ήρων. Βεβαίως. Είναι ο κύριος Στάθης Ευθυμίου, είναι διευθυντής marketing και επικοινωνίας εταιρείας μαζί μας. Κύριε Ευθυμίου, καλώς ήρθατε. Γεια σας, κύριε Ευθυμίου, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, καλώς σας βρήκα. Αν μπορείτε, ηρεμήστε μας λίγο από την ένταση. Είχαμε μια ένταση. Είναι η ένταση των ημερών, αλλά όμως στην ενέργεια μερικά πράγματα μπορούν να είναι καλύτερα και θα το δούμε στη συνέχεια. Τι αφορούσε η βραβεία σας, 3 χρυσά βραβεία. Πράγματι, 3 χρυσά βραβεία. Καταρχήν αυτό είναι ιδιαίτερη τιμή, χαρά για μας, γιατί βραβευόμαστε ανάμεσα σε κορυφαίες ελληνικές επιχειρήσεις, πόσο μάλλον όταν παίρνουμε το χρυσό βραβείο στην ενέργεια. 3 χρυσά βραβεία και ένα χάλκινο, γιατί για όλες τις ενέργειες και τα κίνητρα που δώσαμε στους καταναλωτές στη διάρκεια της ενεργειακής κρίσης και φυσικά για το νέο πρόγραμμα επιβράβευσης Iron Vibes που λανσάρουμε το Σεπτέμβριο του 2023. Ένα αμιγώς ψηφιακό πρόγραμμα που έρχεται να δώσει προνόμια, δώρα, προσφορές σε όλους τους καταναλωτές. Γιατί πιστεύουμε ότι οι καταναλωτές περιμένουν πολλά περισσότερα από τον πάροχο ενέργειάς τους και όχι απλά ρεύμα και φυσικό αέριο. Και τι άλλο ακολουθεί, ποιες άλλες πρωτοβουλίες ακολουθούν? Αυτή τη στιγμή τι υπάρχει? Αυτή τη στιγμή ξεκινάμε από τη βάση ότι ο πελάτης είναι στο επίκεντρό μας. Μας έχει επιλέξει ως πάροχο, έχει επιλέξει το πρόγραμμά του και εκεί πέρα είναι η αφετηρία. Πρόσθετες υπηρεσίες υπάρχουν, είναι οι λύσεις που δίνουμε, είναι το Iron 1, η δυνατότητα που δίνουμε για πρόσβαση σε πράσινη ενέργεια σε όλους τους καταναλωτές, όπου και αν βρίσκονται στην Ελλάδα, χωρίς να έχουν την ανάγκη να έχουν φωτοβολταϊκό πάνελ στη στέγη, μια ενεργειακή κοινότητα για όλους. Το Iron Pulse, το δίκτυο φορτιστών του Ήρωνα, το οποίο δίνει λύσεις ηλεκτροκίνησης σε όλους τους καταναλωτές, όπου και αν βρίσκονται, όποτε το χρειάζονται, εκπτώσεις που ανταμείβουν τους καταναλωτές και φυσικά έχουμε τα Iron Vibes που εξελίσσονται, το πρόγραμμα ανταμοιβής για το οποίο βραβευτήκαμε. Πίσω από όλα αυτά βρίσκεται η καινοτομία. Η καινοτομία είναι στο DNA του Ήρωνα, τη χρησιμοποιούμε για να αντιμετωπίζουμε τον ανταγωνισμό και τις κρίσεις. Γιατί για τα μεγάλα ενεργειακά προβλήματα εμείς ερχόμαστε και δίνουμε αναπάντηχες λύσεις. Και ακολουθούν και για τα χρωματιστά τιμολόγια. Βέβαια, ναι. Υπάρχει απάντηση εκεί. Και το ξέρετε πολύ καλά. Χρωματιστά τιμολόγια. Χρωματιστά τιμολόγια φτιάχτηκαν στις αρχές του 2024, δόθηκαν στους καταναλωτές προκειμένου να μπορούν να εντοπίζουν το τιμολόγιο που τους ταιριάζει και βάσει του χρώματος κωδικοποίηση να τον ορίζουν σε κάθε πάροχο. Ένα χρηματιστήριο τιμών παρακολουθούμε όμως. Παρακολουθούμε ένα χρηματιστήριο τιμών. Γι' αυτό όμως σε καμιά περίπτωση για εμάς το χρωματιστό τιμολόγιο δεν είναι το τέλος, αλλά είναι η αφετηρία. Γιατί εκεί πέρα εμείς έχουμε χτίσει όλη την επιβράβευση. Η εμπιστοσύνη, η διάρκεια της σχέσεως στηρίζεται στην επιβράβευση. Είναι ο κόσμος των Iron Vibes για το οποίο βραβευθήκαμε. Πάνω σε αυτή την ανταμοιβή χτίζουμε, γιατί όπως σας είπα, ερχόμαστε να δίνουμε αναπάντηχες λύσεις. Είναι το σύνθημά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ευθυμίου, και θερμά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο, καλό τρίμερο. Να είστε καλά. Πήγαμε σε διάλειμμα.